Μια φορά ένα βόδι πήγε στη λίμνη που ήταν γεμάτη καλαμιές να πιει νερό. Καθώς όμως έπεσε με φόρα μέσα στο νερό, συνέθλιψε κατά λάθος ένα βάτραχο μέσα στη λάσπη. An ox came down to a reedy pool to drink water. As he splashed heavily into the water, he crushed a young frog into the mud. Ο μεγαλύτερος αδερφός έχασε τον μικρό του αδερφάκι βάτραχο. Άρχισε να ψάχνει τον μικρό του αδερφό και ρώτησε τα υπόλοιπα βατραχάκια αν γνώριζαν πού ήταν. The older brother of the frog soon missed his little brother. He began looking for the little brother and asked the other frogs in the pool if they had seen him. Ένα τεράστιο τέρας, είπε ένα από τα βατραχάκια. Τσαλαπάτησε τον μικρό σου αδελφό με τα τεράστια πόδια του. A great big monster, said one of them, stepped on your little brother with one of his huge feet. Ήταν όντως τόσο μεγάλος, είπε το μεγαλύτερο βατραχάκι, φουσκώνοντας τα πνευμόνια του γεμάτα αέρα. Ήταν μεγάλος, όσο κι εγώ τώρα, ξαναρώτησε. Big was he? Asked the older brother, puffing himself up. Was he as big as this? Oh, αναφώνησαν όλα μαζί. Πολύ μεγαλύτερος. Κλαψούρισαν τα βατραχάκια. Ο βάτραχος φούσκωσε ακόμα πιο πολύ. Oh, much bigger, they cried. The frog puffed up even more. Δεν είναι δυνατόν το τέρας να ήταν μεγαλύτερο από εμένα τώρα, είπε. Αλλά όλα τα βατραχάκια συμφώνησαν ότι το τέρας ήταν πολύ, πολύ μεγαλύτερο. Ο βάτραχος συνέχιζε να φουσκώνει και να ξαναφουσκώνει και να ξαναφουσκώνει ακόμα πιο πολύ. Και στο τέλος πια έσκασε από το πολύ φούσκωμα. Μην επιχειρείτε το αδύνατο. He could not have been bigger than me right this moment, he said. But the little frogs all declared that the monster was much, much bigger. The older frog kept puffing himself up more and more until, all at once, he burst. Do not attempt the impossible.